Και hi guys, θέλω να σας ενημερώσω ότι από εδώ και πέρα θα γίνονται και vlogs στο κανάλι το συγκεκριμένο, γιατί το αποφάσισα επιτέλους και θα κάνω vlogs, επειδή είμαι λίγο πρέπει και το κρεβάτι μου είναι κάπως έτσι αυτή τη στιγμή, δεν τραβάω με flash. Θα κάνουμε και βίντεο με vlogs και θα κάνω unbox, οπότε θα επικεντρωθώ περισσότερο στα βίντεο και θα προσπαθήσω να κάνω και όσο περισσότερα anime shorts μπορώ και όσο περισσότερα audios είναι και σαν Νικίου. Στο Νικίου μου καλά είναι το best ship, παιδιά, είναι απλά τέλειο, ναι. Μ' αρέσουν οι άνθρωποι, δεν ξέρω γιατί. Μπορεί να θέλω να γίνω γκέι και εγώ στη ζωή μου. Δεν πρόκειται, αλλά ίσως γίνω transgender girl που είναι κάτι πολύ καλό και μου αρέσει εμένα ειδικά. Οπότε, γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο vlog, παύλα βίντεο, γεια!